Σπέρα παιδιά, Γιάννης on Wheels εδώ πέρα και σήμερα ως πρώτο βίντεο θα έχουμε urban, full urban μαζί με έναν το φίλο μου το Δούλο. Γεια σας guys. Λοιπόν, θα έχουμε πάρα πολύ, ναι, urban, μόνο urban θα κάνουμε. Θα έχουμε και πολλά σκαλιά, πολλά σκαλιά. Ξεκινάμε με μικρούλια εδώ πέρα και με μεγάλα και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, ξεκινάμε χαλαρά. Για αυτά είναι λίγο εύκολα σκαλιά. Κατανεύει πάλι. Ωραίος Γιάννη. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, τώρα το φίλο μου το Δούλου. Μια χαρά. Πάμε εδώ, βλέπουμε το Γιάννη. Εντάξει, αυτά δεν είναι πολύ δύσκολα. Ωραίος! Πάμε τώρα τον Δούλο. Μπράβο! Ωραίος. Εντάξει, δεν λέτε και πολύ δύσκολα. Έχουμε τώρα ένα μικρό drop. Πάμε! Βλέπουμε Γιάννη. Πηδάει. Ωραίος! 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 Λοιπόν, guys, εδώ πέρα τρώμε. Πήγαμε μια κρέπα να φάμε μισή. Είχαμε και ένα σκηνικό με δύο κυρίες. Εντάξει, καλά είμαστε, ευτυχώς. Αυτά τα πούμε σε λίγο. Γεια σας. Ciao.